Γεια σας και καλό μήνα. Μετά από αρκετό καιρό επιστρέφω πάλι στα βίντεο. Λόγοι υγείας με κράτησαν μακριά. Αλλά τώρα είναι όλα καλά και είπα να επιστρέψω με μια ωραία συνταγή πρασοτηρόπιτας. Το φύλλο είναι αυτό που αγαπώ πολύ, αυτό που ανοίγω με τα χέρια. Υπήρχαν διάφορα σχόλια σε προηγούμενα βίντεο και θα μου άρεσε έτσι να απαντήσω σε αυτά. Ευτυχώς ήταν καλοπροαίρετα όλα τα σχόλια. Εκτός από κάνα δυο που είπαν ότι δεν μπορούμε και φοβόμαστε και τα λοιπά. Όχι ότι είναι κακοπροαίρετο, εννοείται δεν είναι κακό να φοβάται κάποιος να κάνει κάτι, αλλά εγώ απλά θα έλεγα δοκιμάστε, τολμήστε και δεν έχετε να χάσετε κάτι. Κάντε ένα μικρό ζυμαράκι, δεν είναι αναγκαίο να κάνετε κατευθείαν μεγάλη ζύμη για πίτα. Έχω πει πολλές φορές ένα μικρό κομματάκι απλά για να δουλέψετε λίγο με τα χέρια. Τέλος πάντων, ξεκινώ κάνοντας τη ζύμη. Στο αλεύρι έριξα αλάτι, το ανακάτεψα. Στο νερό έριξα το ξύδι, το ανακάτεψα, το πρόσθεσα το νερό στο αλεύρι, γιατί πάντα το υγρό ρίχνουμε στο στεγνό, το υγρό ρίχνουμε στο αλεύρι. Στην αρχή έβαλα και το μισό λάδι, μετά έβαλα και το υπόλοιπο λάδι και τώρα, όπως πάντα λέω, ένα 5 λεπτό ζύμωμα χρειάζεται για να μπορέσει να ανοίξει καλύτερα η ζύμη μετά που θα το κάνουμε με τα χέρια. Εν τω μεταξύ δεν κατάλαβα, είχα και το καφέ δίπλα, οπότε παρέα με το καφέ ετοιμάζω την πίτα. Τη ζύμωσα για ένα 5 λεπτό, τη βάζω πίσω στη λεκάνη και το αφήνω περίπου για ένα μισάωρο να ξεκουραστεί. Έχω αυτά τα πράσα, είναι στη συνταγή γράφω γύρω στα 700 γραμμάρια. Τώρα να είναι λίγο λιγότερο, να είναι λίγο περισσότερο, εντάξει, αυτά όλα είναι ενδεικτικά. Κανείς μας νομίζω δεν ζυγίζει το πόσο γέμιση θα βάλει μέσα. Τέλος πάντων, καθαρίζω τα πράσα, βγάζω τον εξωτερικό φλοιό και εκεί που αρχίζει η διχάλα, στο πούμε, κόβω το πράσο. Εάν κάποια φύλλα πράσινα είναι καλά, δεν είναι βαραμένα, δεν είναι ταλαιπωρημένα, τα κρατάω. Τα προσθέτω και αυτά μέσα στη πίτα. Άλλοι λένε ότι είναι δύσπεπτα, αλλά τώρα μες στη πίτα που θα ψηθεί μία στο τηγάνι για να μαραθούν τα πράσα. Θα ψηθεί και περίπου 1 ώρα στο φούρνο. Δεν είναι κακό. Μια χαρά ψήνονται και δεν υπάρχει και κανένα πρόβλημα. Αυτά είναι τα ψιλοκομμένα πράσα. Και για να μαράνω τα πράσα στο τηγάνι θα ψιλοκόψω και ένα λευκό κρεμμύδι, ξέρω. Σε ένα βαθύ τηγάνι θα προσθέσω ελαιόλαδο και θα ρίξω πρώτα το κρεμμυδάκι να τσιγαριστεί, να πάρει έτσι πολύ ελαφρύ χρυσαφένιο χρώμα. Προσθέτω τώρα τα πράσα και για να μαραθούν πιο γρήγορα θα τα ρίξω λίγο αλάτι. Θα τα ανακατέψω και θα τα αφήσω να μαραθούν
εντάξει, αυτό τώρα θα το δείτε και μόνοι σας, ανάλογα και με την... Να πω την αλήθεια, μαραίνω πάντα τα λαχανικά μου σε μεγάλη φωτιά, για να... Δηλαδή με το που θα βγει το υγρό από το λαχανικό να εξατμιστεί γρήγορα, να μην γίνει σαν σούπα. Γιατί πολλές φορές όταν έχουμε έτσι πολλά λαχανικά τα μαζεύουν αρκετά υγρά και δεν τα θέλω αυτά. Οπότε σε δυνατή φωτιά τα κάνω γρήγορα. Τη ζύμη την έκοψα σε 12 κομμάτια, έκανα μπαλάκια, τα άνοιξα όπως βλέπετε σε μικρές πιτούλες και τα έβαλα σε ένα δίσκο, από κάτω έβαλα, πώς λέγεται αυτή η μεμβράνη, και έβαλα τα πρώτα 6, από πάνω μεμβράνη, πάλι τα υπόλοιπα 6 και πάλι μεμβράνη. Πολλοί θα πείτε, είναι κάποιοι που αντιδρούν στη μεμβράνη, λένε με πανάκι, πετσέτα κτλ. Δεν θα το ήθελα γιατί γίνεται έτσι μια κρούστα από πάνω και δεν το θέλω. Προτιμώ τη μεμβράνη. Αν εσείς βρείτε κάτι άλλο που να κρατάει μαλακή τη ζύμη, να προτιμήσετε τώρα κάποια σακούλα, δεν ξέρω. Εγώ βάζω μεμβράνη. Το κρεμμύδι, το πράσο όπως βλέπετε μαράθηκε αρκετά, το άφησα κρύωσε και τώρα προσθέτω 3 αυγά. Τα δικά μου τα αυγά, να πω την αλήθεια, είναι λίγο μικρά, έβαλα 3, εσείς άμα θέλετε βάλτε 2 αν είναι μεγάλα τα αυγά, και περίπου 300 γραμμάρια φέτα. Τη θρηματίζω έτσι αρκετά καλά με τα χέρια και η γέμιση είναι έτοιμη. Προηγουμένως είχα δείξει το μείγμα με το βούτυρο και το λάδι. Για όσους δεν ξέρουν, μπορείτε να δείτε και σε προηγούμενο βίντεο που έχω κάνει πίτα. Βάζω σε ένα κατσαρολάκι το βούτυρο, προσθέτω σπορέλαιο, άμα θέλετε βάλτε και ελαιόλαδο, εμένα δεν με πειράζει, εγώ απλά προσθέτω σπορέλαιο, και αφού ζεσταθούν αυτά τα δύο υλικά, δηλαδή όχι να ζεσταθούν, αφού λιώσει το βούτυρο, θα προσθέσω το αλεύρι. Θα κάνει κάποιες μπουρμπουλήθρες με το αλεύρι και θα το κατεβάσω. Αυτό είναι το μείγμα που θα με βοηθήσει να ανοίξω πιο εύκολα το φύλλο. Γιατί το φύλλο θέλει κάποια λιπαρή ουσία, έτσι, και για να ανοίγει πιο εύκολα. Έριξα στο πάγκο με ένα κουτάλι το μείγμα αυτό του βούτυρου, του λαδοβούτυρου, και ανοίγω το φύλλο. Το ανοίγω σε παραλληλόγραμμο σχεδόν, όχι πολύ μεγάλο, γιατί θα κάνω διπλό φύλλο. Θα βάλω τώρα πάλι στο φύλλο αυτό, θα ρίξω λαδοβούτυρο, θα το απλώσω με το χέρι και θα ανοίξω από πάνω και δεύτερο φύλλο. Δεν χρειάζεται να ανοίξετε το πρώτο φύλλο κατευθείαν, να είναι πολύ λεπτό. Αφήστε το να έχει έτσι λίγο κάποιο, πώς να το πω, όχι πάχος, αλλά να μην είναι τελείως τεντωμένο. Γιατί αν θα βάλετε από πάνω το δεύτερο φύλλο και τα δύο φύλλα μαζί, μετά μπορείτε να τα ανοίξετε περισσότερο, θα είναι πιο εύκολο για σας. Μου άρεσε μια κυρία ένα σχόλιο που έβαλε αυτές τις μέρες, ότι μ' άρεσε, λέει, αυτό που είπες, ότι δοκίμασε και προσπάθησε και τα λοιπά. Εγώ, λέει, δεν μπορώ να το κάνω, αλλά, λέει, το προσπάθησα και μου έγινε και ήταν πολύ ωραίο και σε ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το σχόλιο και ήταν πολύ συγκινητικό, ειδικά τις μέρες τις δύσκολες που παίρνουσα εγώ, και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα, όπως βλέπετε και τα δύο φύλλα μαζί τα ανοίγω. Είναι πιο εύκολο να ανοίξετε, γιατί στις άκρες, όπως βλέπετε, είναι πιο χοντρό, οπότε βοηθάει μετά τα δύο φύλλα μαζί να τα ανοίξετε, να τα ανοίξετε περισσότερο. Επειδή εγώ θα το κάνω σε στυλ ρολό την πίτα αυτή, το ανοίγω παραλληλόγραμμο. Θα ρίξω τώρα πάλι λίγο λαδοβούτυρο, απλώνω και θα προσθέσω τώρα τη γέμιση και θα τη τυλίξω μετά σε ρολό. Και επειδή ξέρω ότι κάποιοι θα ρωτήσετε, μπορούμε να βάλουμε τη τάδε γέμιση? Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε ό,τι γέμιση θέλετε. Εγώ με αυτό το φύλλο νομίζω έχω κάνει τα πάντα. Και κιμά, και σπανάκι, και τυρί, και κότα,
και μανιτάρια. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός. Το θέμα είναι να μπορέσετε να ανοίξετε μόνοι σας τέτοιο φύλλο που προσωπικά εγώ θεωρώ ότι είναι και πιο εύκολο από το να παιδεύεστε με το πλάστικο. Όπως βλέπετε εύκολα το τύλιξα σε ρολό. Και τώρα ξέχασα να σας πω ότι υπολόγιζα το μήκος του ρολού να είναι στο μήκος του ταψιού. Ταψί του φούρνου, αυτό που είναι για τις πίτες, έτσι. Τώρα άλλη μια φορά σας δείχνω για το φύλλο, πώς να ανοίγετε το φύλλο. Όπως λέω πάντα, το φύλλο το τραβάμε, δεν το σμπρώχνουμε, έτσι. Το τραβάμε, ανοίγει εύκολα. Αν το αφήσετε να ξεκουραστεί, αν αφήσετε να ξεκουραστεί τη ζύμη, είναι πολύ εύκολο να την ανοίξετε μετά, χωρίς να παιδεύεστε. Άλλη μια φορά απλά το δείχνω έτσι σε πιο γρήγορα. Αυτά είναι τα ρολάκια, όπως βλέπετε είναι στο μήκος του ταψιού. Από πάνω θα τα λείψουμε λίγο λαδοβούτυρο που μου έχει μείνει. Ένας κύριος με ρώτησε πρόσφατα αν μπορούμε να κρατήσουμε, αν περισσεύει το λαδοβούτυρο, πόσες μέρες μπορούμε να το κρατήσουμε. Εγώ μέχρι μια εβδομάδα το κρατάω, γιατί 1 με 2 φορές την εβδομάδα κάνω πίτα. Οπότε αυτό το μείγμα εμένα μου χρειάζεται πάντα. Τώρα, αν εσείς δείτε ότι σε κάποια πίτα που κάνετε είναι πολύ, την επόμενη φορά κάνετε λιγότερο. Οπότε στο ψυγείο μπορεί να μείνει μέχρι 1 εβδομάδα άνετα. Έβαλα την πίτα στο φούρνο σε 180 βαθμούς, 50 με 60 λεπτά. Αυτό θα το δείτε και ανάλογα με το φούρνο σας. Η πίτα είναι έτοιμη και είμαστε έτοιμοι να φάμε πολύ νόστιμη πρασοτηρόπιτα. Ξέχασα να πω ότι από πάνω τα ρολάκια αυτά τα χάραξα, μόνο το πάνω φύλλο, έτσι, όχι μέχρι κάτω, για να μην φύγει η γέμιση και να μην καεί το κάτω μέρος. Τα χάραξα από πάνω, τώρα θα τα κόψω. Τη συνταγή, όπως λέω πάντα, θα τη βρείτε στο τέλος του βίντεο ή στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Αλλά στο τέλος του βίντεο έχω κάνει ένα λάθος, δεν έβαλα την ποσότητα για το λαδοβούτυρο. Αλλά κάτω από το βίντεο, στην περιγραφή, θα δείτε κανονικά όλη τη συνταγή. Αυτή είναι η συνταγή μου για σήμερα. Νόστιμη πρασοτηρόπιτα, εννοείται μπορείτε να βάλετε ό,τι γέμιση θέλετε. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!